Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα δούμε φιλέ. Έχω ήδη κάνει ένα φιλέ με άδεια τετραγωνάκια. Σήμερα θα κάνουμε ένα φιλέ κανονικό, γιατί όπως γνωρίζετε το φιλέ δημιουργείται δουλεύοντας άδεια και γεμάτα τετραγωνάκια. Σήμερα θα δούμε το φιλέ με τετραγωνάκια που δημιουργούνται με 3 ποδαράκια. Υπάρχουν βέβαια και με 4, αργότερα θα δούμε αυτό που είναι με 4. Θα δούμε σε ένα τα επόμενα tutorial, θα κάνω αυτή την καρδούλα που επίσης είναι με 4 ποδαράκια. Αυτό βέβαια είναι από ένα project μεγαλύτερο, απλώς είναι πολύ απλή η πλέξη του και γι' αυτό θα σας το παρουσιάσω. Λοιπόν, τώρα είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε μερικά πράγματα και θα αρχίσουμε. Αυτό βέβαια είναι πιο δύσκολο, θα το κάνουμε σε κάποια άλλη στιγμή. Αυτό είναι με 4 ποδαράκια, αλλά οι κανόνες πάντα οι ίδιοι. Εδώ παράδειγμα σας έφερα αυτό το σχέδιο, γιατί όπως θα προσέξετε εδώ υπάρχουν κάποια ποδαράκια τα οποία είναι εξωτερικά στο σχέδιο, αλλά είναι τοποθετημένα γιατί το φιλέ έχει καλή και ανάποδη. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέχουμε και να βάζουμε κάποιο σημαδάκι για να ξέρουμε αν πηγαίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση ή αν γυρνούμε προς αυτή την κατεύθυνση, διότι εάν δεν είμαστε προσεκτικοί κινδυνεύουμε να βάλουμε σε λάθος σημείο τα γεμάτα ποδαράκια και να μας βγει λάθος το σχέδιο. Σας έφερα αυτό το σχέδιο, αυτό το πατρόνι, γιατί θέλω να σας εξηγήσω κάτι. Επαναλαμβάνω ότι είναι με 4 ποδαράκια, αλλά ο κανόνας αυτός ισχύει και για τα 3 ποδαράκια, όπως θα προσέξετε εδώ. Εδώ το γεμάτο ποδαράκι είναι 1, 2, 3 και 4. Τώρα, όταν τα τετραγωνάκια, όπως συνήθως συμβαίνει, βρίσκονται το ένα δίπλα στο άλλο, έχουν αυτό το ποδαράκι, το κεντρικό ποδαράκι, έχουν κοινό. Γι' αυτό θα κάνουμε 1, 2, 3, 4 ποδαράκια. Το τελευταίο ποδαράκι του πρώτου τετραγώνου είναι το πρώτο του δεύτερου τετραγώνου. Το ίδιο και εδώ, όπως βλέπετε, 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι το κοινό. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι το κοινό και έχουμε 1, 2, 3, 4. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι δεν θα κάνουμε 4 συν 4 συν 4 ποδαράκια. Θα κάνουμε, όταν έχουμε το απλό του τετράγωνο το γεμάτο, θα κάνουμε 4 ποδαράκια. Όταν έχουμε 2 τετράγωνα το ένα δίπλα στο άλλο, όπως βλέπετε εδώ, παίρνουμε αυτά τα 2 εδώ, είναι 1, 2, 3, 4, αλλά μετά είναι 1, 2 και 3, γιατί όπως έχω πει αυτό είναι κοινό στα 2 αυτά τετραγωνάκια. Το ίδιο και είναι κοινό σε αυτά τα 2 εδώ, που σημαίνει ότι θα κάνουμε τα 4 συν 3, δηλαδή δεν θα έχουμε στα 2 τετραγωνάκια, δεν θα έχουμε 8 ποδαράκια, αλλά θα έχουμε 7 ποδαράκια. Και όταν θα έχουμε 3 ποδαράκια το ένα δίπλα στο άλλο, δεν θα έχουμε 12 ποδαράκια, αλλά θα έχουμε 10 ποδαράκια. Γιατί όπως έχω εξηγήσει, έχουμε τα κοινά αυτά ποδαράκια, τα οποία μετρούν και για το πρώτο τετράγωνο και για το δεύτερο τετράγωνο. Το ίδιο και εδώ, και για το πρώτο τετράγωνο και για το δεύτερο τετράγωνο. Αυτό βέβαια θα το δείτε με λεπτομέρειες και είναι και θέμα συνήθειας. Αν όμως καταλάβετε αυτό, το υπόλοιπο είναι πολύ απλό. Το ίδιο όπως βλέπετε και εδώ στα 3 ποδαράκια. Εδώ έχουμε 1, 2, 3 ποδαράκια, γιατί έχουμε ένα τετραγωνάκι. Γι' αυτό έχω κάνει το σχέδιο αυτό κατά αυτόν τον τρόπο, για να έχουμε και μονά τετραγωνάκια και το ένα τετραγωνάκι δίπλα στο άλλο, για να μπορείτε να συνηθίσετε. Και όπως βλέπετε εδώ έχω κάνει και την αναλλαγή. Εκεί που είχαμε το γεμάτα τετραγωνάκια, θα βάλω τα κενά για να δούμε πώς δουλεύουν. Βέβαια δεν θα το κάνω όλο αυτό, γιατί θα μου πάρει πάρα πολύ χρόνο. Πολύ απλά θα κάνω 2 σειρές
από το πρώτο και μετά θα πάω, αντί να κάνω την τρίτη, θα πάω κατευθείαν στην τέταρτη σειρά για να δούμε πώς γίνεται. Τώρα λοιπόν βλέπουμε εδώ έχουμε 3 ποδαράκια στο τετραγωνάκι. Στη συνέχεια έχουμε 2 κενά τετραγωνάκια και εδώ έχουμε 2 τετραγωνάκια όπως βλέπετε. Σας υπενθυμίζω ότι δουλεύουμε 3 ποδαράκια και όχι 4 όπως στο άλλο το σχέδιο. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε 1, 2, 3. Αυτό το ποδαράκι εδώ είναι κοινό για αυτό το τετραγωνάκι αλλά και για αυτό το τετραγωνάκι, όπως σας έχω εξηγήσει και στο σχέδιο εκείνο. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε 1, 2, 3. Το πρώτο του δεύτερου τετραγώνου είναι το τελευταίο του πρώτου, άρα 1, 2, 3 και στην πραγματικότητα αντί να έχουμε 6 έχουμε 5 και εκεί που έχουμε τριπλό αντί να έχουμε 9 έχουμε λιγότερα. Και αυτό λοιπόν είναι θέμα συνήθειας. Λοιπόν τώρα πώς μετρούμε για να αρχίσουμε ένα φιλέ. Για να βρούμε πόσες στυλιές μας χρειάζεται για να το αρχίσουμε, όπως έχω πει, το φιλέ είναι άδεια και γεμάτα τετραγωνάκια. Τώρα πώς μπορούμε να μετρήσουμε τις στυλιές για να ξέρουμε πόσες αλυσιδίτσες θα κάνουμε για να αρχίσουμε το πλεκτό μας. Παίρνω αυτό που είναι με 4 ποδαράκια, είναι το πιο κοινό. Συνήθως με 4 ποδαράκια είναι αυτά τα που συναντούμε πιο συχνά όταν θέλουμε να κάνουμε ένα πλεκτό. Λοιπόν, για να μετρήσουμε, να υπολογίσουμε τις αλυσιδίτσες που θα κάνουμε για να αρχίσουμε, μετράμε τα τετραγωνάκια. Όταν είναι τετραγωνάκι, όπως στην προκειμένη περίπτωση εδώ με 3, ο αριθμός των τετραγώνων πολλαπλασιάζεται επί 2. Όταν όμως είναι εδώ με 4 ποδαράκια, ο αριθμός των τετραγώνων πολλαπλασιάζεται επί 3. Στη συνέχεια προσθέτουμε μία αλυσιδίτσα γιατί μας χρειάζεται για να γυρίσουμε. Προσθέτουμε 3 αλυσιδίτσες οι οποίες μετρούν για ένα ποδαράκι και στην περίπτωση που έχουμε κενό το πρώτο μας τετραγωνάκι προσθέτουμε 2 αλυσιδίτσες αν έχουμε 4 ποδαράκια και μία αλυσιδίτσα αν έχουμε 3 ποδαράκια. Συνεπώς, εάν εγώ θέλω να κάνω ένα πλεκτό που να έχει 5 τετραγωνάκια, εάν εγώ έχω ένα παράδειγμα ένα σχέδιο που να έχει 5 τετραγωνάκια, θα πολλαπλασιάσουμε επί 3. Λοιπόν, όπως έχω πει, θα πρέπει να προσέχετε όταν βλέπετε εδώ, όπως βλέπετε εδώ έχουμε 2 αλυσιδίτσες. Όταν έχουμε 4 ποδαράκια, στα κενά τετραγωνάκια κάνουμε 2 αλυσιδίτσες και αφήνουμε 2 βελονιές. Ενώ στο σχέδιο με τα 3 ποδαράκια, εδώ κάνουμε μία αλυσιδίτσα και αφήνουμε μία θηλιά εδώ κάτω. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα κάνετε τον υπολογισμό σας, ο αριθμός των τετραγώνων, συν μία αλυσιδίτσα για να γυρίσετε, συν 3 αλυσιδίτσες που είναι τα ποδαράκια και αν το πρώτο τετράγωνο της πρώτης σειράς είναι ανοιχτό, άδειο, τότε θα προσθέσετε μία αλυσιδίτσα αν είναι με 3 ποδαράκια και 2 αλυσιδίτσες αν είναι με 4 ποδαράκια. Λοιπόν, τώρα για να αρχίσουμε το πλεκτό μας σήμερα, για να κάνετε αυτό το κομμάτι εδώ, το σχέδιο που έκανα εγώ, το δείγμα, ή θα κάνετε πολλαπλάσιο του 12 ή θα κάνετε απευθείας 24 αλυσιδίτσες και για να βάλουμε σε πράξη αυτό που είπα πριν, 24 προσθέτουμε μία για να γυρίσουμε, 3 γιατί μετρούν για ένα ποδαράκι και επειδή είναι με 3 αλυσιδίτσες εδώ είναι μία. Λοιπόν, 3 και μία 4 και μία 5. Δηλαδή στις 24 που έχω βάλει εδώ προσθέτουμε 5 αλυσιδίτσες για να έχουμε τον αριθμό με τις αλυσιδίτσες που μας χρειάζεται για να δουλέψουμε. Συνήθως το φιλέ δουλεύεται με τσιγκελάκι και κλωστή πιο μικρά από αυτά που χρησιμοποιώ εγώ. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω ούτε αυτό σήμερα. Θα χρησιμοποιήσω κάτι πιο μεγάλο για να μπορέσω
για να κάνω κάτι που να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, αρχίζουμε, κάνουμε τον αρχικό κόμπο με τον τρόπο που εσείς θέλετε καλύτερα, όπως βολεύει εσάς. Εγώ κάνω κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο έχω και μία θηλιά, μία αλυσιδίτσα, και κάνω 29 αλυσιδίτσες, δηλαδή παίρνω την κλωστή και την παίρνω από τη θηλιά, παίρνω την κλωστή και την παίρνω από τη θηλιά, και έχω 3 αλυσιδίτσες. Θα κάνω τις 29 και τα λέμε αμέσως μετά. Έχω κάνει τις 29 αλυσιδίτσες μου. Τώρα παίρνω το σχέδιό μου, γιατί δουλεύουμε πάντα πάνω σε σχέδιο. Εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε ένα άδειο τετραγωνάκι. Θα κάνουμε λοιπόν ένα άδειο τετραγωνάκι. Για να κάνουμε ένα άδειο τετραγωνάκι, θα πατήσουμε στην πέμπτη αλυσίδιτσα από το τσιγκελάκι, δηλαδή ένα ζετέ. Τοποθετούμε το τσιγκελάκι στην πέμπτη αλυσίδιτσα, παίρνουμε την κλωστή. Έχουμε 3 θηλιές πάνω στο τσιγκελάκι, ένα ζετέ, και παίρνουμε την κλωστή από τις 2, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις άλλες 2. Και κατά αυτόν τον τρόπο δημιουργήσαμε το πρώτο μας τετράγωνο. Τώρα, συνεχίζοντας να ακολουθούμε το σχέδιο αυτό το απλό σχέδιο που έχω κάνει, έχουμε να κάνουμε ένα γεμάτο τετραγωνάκι, δηλαδή θα κάνουμε 3 ποδαράκια, δηλαδή ένα αυτό που έχουμε, 2, και ακόμη ένα, το τρίτο. Και στη συνέχεια, για να ακολουθήσουμε αυτό το σχέδιο, έχω άλλα 2 κενά τετραγωνάκια, δηλαδή θα κάνω μία αλυσιδίτσα, γιατί όταν δουλεύουμε με 3 ποδαράκια κάνουμε μία αλυσιδίτσα, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και κάνω ένα ποδαράκι στην επόμενη. Μία αλυσιδίτσα για να κάνω το δεύτερο τετραγωνάκι, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και κάνω ένα ποδαράκι στην επόμενη. Τώρα έχουμε πάντα μπροστά μας το σχέδιο. Εδώ έχουμε 2 γεμάτα, δηλαδή ισχύει ο κανόνας ότι το μεσαίο το ποδαράκι είναι κοινό, δηλαδή 1, 2, 3, 1, 2, 3, δηλαδή θα κάνω 5 ποδαράκια. Και ένα αυτό που έχω εδώ, το πρώτο το έχω κάνει εδώ, για να κάνω το δεύτερο. Το τρίτο, το τέταρτο, και το πέμπτο, γιατί όπως είπαμε έχουμε ένα κοινό, οπότε έχουμε 5 ποδαράκια στην πραγματικότητα. Τώρα, συνεχίζοντας το σχέδιο, έχω 2 κενά εδώ, οπότε μία αλυσιδίτσα, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και πατάω στην επόμενη, κάνω ένα ποδαράκι, το ίδιο και για το επόμενο κενό τετραγωνάκι, μία αλυσιδίτσα, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και πατάω στην επόμενη και κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα, πάντα το σχέδιο μπροστά μας, εδώ έχουμε 3 ποδαράκια, δηλαδή ένα τετραγωνάκι, ένα είναι αυτό που έχω κάνει ήδη και άλλα 2, και τα 3 αυτά ποδαράκια μας έχουν δώσει το γεμάτο τετραγωνάκι. Εδώ έχω 2 κενά, δηλαδή μία αλυσιδίτσα, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και πατώ στην επόμενη και κάνω ένα ποδαράκι. Το δεύτερο, μία αλυσιδίτσα, αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και κάνω ποδαράκι στην επόμενη, και εδώ κάνω το γεμάτο μου τετραγωνάκι, δηλαδή 3 ποδαράκια. Το ένα το έχω ήδη κάνει κάνοντας το άδειο τετραγωνάκι και 2 ακόμη,
Και στο σχέδιο μας πάλι εδώ κάνουμε τώρα ένα κενό τετραγωνάκι, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνουμε μία λυσιδίτσα και πατούμε στην επόμενη και κάνουμε ένα ποδαράκι και κάνω άλλα δύο ποδαράκια γιατί εδώ έχω ένα γεμάτο τετραγωνάκι. Και έχω τελειώσει τη σειρά μου. Τώρα πάντα στο σχέδιό μας παρακολουθούμε πάντα το σχέδιό μας, ακολουθούμε πάντα το σχέδιό μας. Εδώ έχουμε ένα γεμάτο τετραγωνάκι, άρα κάνουμε 3 αλυσιδίτσες και γυρνούμε και κάνουμε άλλα 2 ποδαράκια εδώ σε κάθε μία από αυτές τις 3 βελονιές για να κάνουμε ξανά το τετράγωνο το γεμάτο. Εδώ λοιπόν, επειδή είναι απλό, εδώ είναι το σχέδιο, αλλά εγώ βλέπω εδώ έχω ένα κενό τετραγωνάκι εδώ και θέλω να κάνω ένα κενό τετραγωνάκι, άρα κάνω μία λυσιδίτσα, αφήνω μία βελονιά και στην επόμενη κάνω ένα ποδαράκι. Εδώ έχω ένα γεμάτο, δηλαδή κάνω το πρώτο μου ποδαράκι είναι αυτό, κάνω το δεύτερο και το τρίτο και στη συνέχεια θέλω να κάνω τα 2 κενά, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνω μία λυσιδίτσα εδώ και πάω στην επόμενη, κάνω ένα ποδαράκι και επίσης εδώ ένα κενό, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνω μία λυσιδίτσα, πάω στο επόμενο και κάνω ένα ποδαράκι. Εδώ έχω 3, εδώ έχω 3 ποδαράκια, δηλαδή έχω ένα γεμάτο τετραγωνάκι. Το πρώτο μου ποδαράκι είναι αυτό, κάνω άλλα 2, το δεύτερο εδώ και το τρίτο μου εδώ. Εδώ έχω άλλα 2 άδεια κενά τετραγωνάκια, δηλαδή κάνω αλυσιδίτσα, αφήνω μια αλυσιδίτσα εδώ και πάω στην επόμενη, πάνω στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, ορίστε και το άλλο τετραγωνάκι και στο επόμενο, και εδώ θέλω ακόμη ένα τετραγωνάκι, μια αλυσιδίτσα, αφήνω εδώ μια αλυσιδίτσα μου, πάω στο επόμενο και εδώ πάνω στο ποδαράκι δηλαδή της προηγούμενης σειράς κάνω ακόμη ένα ποδαράκι. Εδώ έχω 2 γεμάτα τετραγωνάκια, έχω το πρώτο μου ποδαράκι είναι αυτό και κάνω άλλα 4 για να μου βγουν συνολικά 5 ποδαράκια, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο και το πέμπτο. Εδώ τώρα έχω 2 κενά, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνω εδώ μία λυσιδίτσα, πάω στην επόμενη, εκεί που είναι τώρα το ποδαράκι μου της προηγούμενης σειράς και κάνω ένα ποδαράκι, μία αλυσιδίτσα για το επόμενο κενό και αφήνω μία αλυσιδίτσα εδώ και πάω να κάνω το επόμενο μου ποδαράκι. Και εδώ έχω ένα τετραγωνάκι, δηλαδή 3 ποδαράκια, το πρώτο μου είναι αυτό και κάνω άλλα 2 εδώ και κλείνω την δεύτερη σειρά μου με ένα κενό τετραγωνάκι εδώ, δηλαδή μία λυσιδίτσα, το πρώτο τετραγωνάκι που είχα κάνει, και εδώ πατάω στην τρίτη μου αλυσιδίτσα που είχα κάνει στην αρχή και είχα αφήσει την τέταρτη για να κάνω το τετραγωνάκι μου εδώ, και έχουμε κάνει αυτό το σχέδιό μας που είναι το ίδιο. Τώρα όμως, για να μην σας τρώω πολύ χρόνο, αν έχετε καταλάβει αυτό είναι πολύ απλό. Τώρα θα σας κάνω μια σειρά την τέταρτη, γιατί έχω κάνει 3 σειρές εδώ με αυτό το
το σχέδιο και μετά άλλαξα εδώ. Εκεί που ήταν τα κενά ποδαράκια έκανα γεμάτα και εκεί που ήταν τα γεμάτα έκανα κενά. Μόνο για να το δείξω μια σειρά. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε ένα κενό τετραγωνάκι. Δηλαδή θα κάνω ένα γεμάτο, δηλαδή θα κάνω 3 αλυσιδίτσες που μετρούν σαν ποδαράκι και θα κάνω ένα ποδαράκι εδώ τώρα μέσα στο τετραγωνάκι της προηγούμενης σειράς, γιατί τώρα κάνω το αντίθετο όπως βλέπετε, και ένα τετραγωνάκι εδώ δίπλα και έχω γεμίσει εδώ το τετράγωνο αυτό, γιατί τώρα πια ενώ εδώ είχα κάνει αυτά τα δύο κενά, τώρα θα κάνω αντίθετα και γεμίζω αυτό το τετραγωνάκι. Τώρα εδώ λοιπόν έχουμε ένα γεμάτο τετραγωνάκι, θα το κάνω κενό και θα το κάνω κενό κάνοντας μία αλυσιδίτσα, αφήνοντας μία θηλιά εδώ και δουλεύοντας στην επόμενη, κανονικά δηλαδή όπως έχουμε δει ήδη. Εδώ έχω δύο κενά και θα τα κάνω δύο γεμάτα. Και πώς θα κάνω δύο γεμάτα? Δουλεύοντας 5 ποδαράκια, το ένα μου είναι αυτό, το δεύτερο εδώ μέσα, το τρίτο εδώ μέσα, πάνω στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, το τέταρτο εδώ στο κενό της προηγούμενης σειράς και το πέμπτο εδώ πάνω. Και όπως βλέπετε έχω κάνει την αντίθετη εργασία. Εκεί που είχα τα κενά μου έχω κάνει γεμάτα και εκεί που έχω τα γεμάτα έχω κάνει κενά. Εδώ λοιπόν έχουμε δύο γεμάτα. Θα τα κάνουμε δύο κενά. Πώς θα τα κάνουμε δύο κενά? Μία λυσιδίτσα, αφήνω μία βελονιά, ένα ποδαράκι, στο επόμενο κάνω ένα ποδαράκι. Μία λυσιδίτσα, αφήνω ένα κενό και στο επόμενο κάνω ένα ποδαράκι. Βλέπετε είναι πολύ απλό και αυτό. Εδώ έχω δύο κενά, άρα θα κάνω δύο γεμάτα, δηλαδή ένα ποδαράκι αυτό, το δεύτερο εδώ μέσα στο τετραγωνάκι, το τρίτο εδώ πάνω, το τέταρτο μέσα στο τετραγωνάκι, γιατί όπως είπαμε αυτό εδώ είναι το κοινό ποδαράκι, και το πέμπτο εδώ στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Τώρα εδώ έχω ένα γεμάτο, άρα θα κάνω ένα κενό, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνω ένα ποδαράκι εδώ και πάω εδώ στο επόμενο, εδώ έχω δύο κενά, δηλαδή θα κάνω δύο γεμάτα, δηλαδή ένα ποδαράκι είναι αυτό εδώ, το δεύτερο το κάνω εδώ μέσα, το τρίτο εδώ πάνω και έχει γίνει το πρώτο μας γεμάτο τετραγωνάκι. Τώρα το δεύτερο, μία είναι αυτή εδώ, μία βελονιά μας είναι αυτή εδώ, το ποδαράκι αυτό, το δεύτερο είναι μέσα εδώ στο κενό και το τρίτο εδώ δίπλα. Εδώ έχω ένα γεμάτο τετραγωνάκι, θα το κάνω άδειο, δηλαδή μία λυσιδίτσα, αφήνω ένα ποδαράκι εδώ, πάω στο επόμενο και κάνω ένα ποδαράκι. Εδώ έχω ένα άδειο, το κάνω γεμάτο, ένα ποδαράκι, το δεύτερο εδώ μέσα στο κενό και το τρίτο εδώ πάνω. Κλείνω τη σειρά μου εδώ κάνοντας ένα άδειο τετραγωνάκι, γιατί εδώ το έχω γεμάτο, δηλαδή μία αλυσιδίτσα, αφήνω το ποδαράκι αυτό εδώ και πάω εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα που είχα κάνει στην προηγούμενη σειρά και κάνω ένα ακόμη ποδαράκι, και όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ απλό.
και είναι πάρα πολύ απλό. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.